Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας και στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη, θα κάνω γαρίδες εξαιρετικές στο τηγάνι. Πάρα πολλά ωραίες, θα τις δοκιμάσετε και θα μου πείτε. Φίλοι μας, σήμερα είμαι πολύ χαρούμενος που μας έφτιαξε πάλι η Ελίζα αυτές τις υπέροχες γαρίδες. Τα υλικά μου είναι 1 κιλό γαρίδες καθαρισμένες, αυτές. Τις πήρα κατεψυγμένες, τις άφησα στο ψυγείο κάτω για να ξεπαγώσουν όλο το βράδυ και σήμερα τις εξέπλυνα, τις έβαλα στο σουρωτήρι μου και είναι έτοιμες τώρα για να σας τις δείξω. Για να τις χρησιμοποιήσουμε. Ναι. Η οικογένεια προτιμά τις καθαρισμένες, είναι πιο εύκολο και έτσι θα χρησιμοποιήσω, αλλά είναι και πολλά ωραίες. Ναι. Εδώ είναι 1 κιλό καθαρισμένες, έχω πει, χωρίς κεφάλι γαρίδες. Θέλω 150 ml ελαιόλαδο. Στα φαγητά μου, φίλες μου, προτιμώ το ελαιόλαδο. Μπορούμε να στερηθούμε από κάτι άλλο, αλλά τα φαγητά μας πρέπει να τα κάνουμε υγιεινά. Θέλω λεμονάκι, 1-2 κουταλιές λεμόνι. Το αλάτι μας, να βάλουμε όσο αλμυρές τις θέλουμε. Θα τις γευτούμε και θα το δούμε. Το βαλσάμικο μου, το ξύδι, είναι με μέλι. 5 κουταλιές βαλσάμικο, είναι περίπου 50 ml. Εδώ έχω 2 κουταλιές αλεύρι. Ό,τι αλεύρι έχετε σπίτι σας, φίλες μου, δεν έχει πρόβλημα. Δεν είναι γεμάτες κουταλιές, είναι 40 γραμμάρια. Και εδώ τα αρωματικά. Έχω ένα μικρό μίνι κουταλάκι σκόνη σκόρδου, είναι 1-2 γραμμάρια. Και επίσης έχω 2 μέτριες σκελίδες σκόρδου, ψιλοκομμένο για να δώσω πιο έντονο άρωμα. Ωραία. Και μετανός που είναι για διακόσμηση και γεύση. Πόσος είναι ο μετανός? Είναι περίπου 30 γραμμάρια. Ωραία. Όσο θέλουμε κόβουμε και όσο θέλουμε βάζουμε, Μιχάλη μου, τούτο. Μάλιστα. Αλλά καλύτερα να ξέρουν η κάθε οικογένεια να προμηθευτεί τα υλικά της και να τα έχει κοντά της. Και πάμε. Ένα φύο από το σουρωτήρι τις γαρίδες και θα πάω να τους βάλω νερό μόλις να τις σκεπάζει. Στις γαρίδες, φίλες μου, δεν βάζουμε πάρα πολύ νερό γιατί θα χάσουν τη γεύση τους. Όπως και στο σπίτι. Ναι. Και πάμε. Ωραία. Άρα, πάμε με το νεράκι. Το νερό. Ναι. Και θα τις βράσεις για πόσο? 5 λεπτά. Και τούτο είναι σημαντικό, δηλαδή, φίλες 5 μου, λεπτά μετά το βρασμό. Α, μετά το βρασμό. Ναι. Διότι είναι και τούτο πολλά σημαντικό, φίλες μου, διότι άμα βράσουν πολλά γίνονται σαν λάστιχο. Δεν θέλουν πολύ βράσιμο. Μάλιστα. Είναι 2 μυστικάκια, λίγο νερό και λίγο βράσιμο. Θα μας κάνει τις τέλειες γαρίδες που απολαμβάνει ο Μιχάλης. Και συνεχίζω. Και όχι μόνο, και η οικογένεια όλη. Ακριβώς. Όπως βλέπω, άλλαξε το χρώμα τους. Βέβαια. Λοιπόν, θα αρχίσουμε να μετράμε τα 5 λεπτά. Ήδη αρχίσαμε και μετρούμε. Α, ήδη άρχισες. Ήδη άρχισα. Οπότε λοιπόν με το που έβρασε το νερό και βλέπουμε να ατμίζει, αρχίζει να μετρούν τα 5 λεπτά. Ωραία, περιμένουμε λοιπόν. Και 4 λεπτά να τις αφήσω με, φίλες μου. Ψήνονται πολλά ώρα. Ένα μπουν και στο τηγάνι. Εν και μόνο δαμέ. Έχουν περάσει τα 3 λεπτά. Σε 2 λεπτά θα τις βγάλουμε από το ζεστό νερό. Και σε 4 λεπτά να τις βγάλουμε, αφού έχουν κοκλάσει, πάλι να κάνουμε τη δουλειά μας. Άρα μόλις σβήσεις τη φλόγα θα τις βγάλεις από το ζεστό νερό. Ναι, βέβαια, θα τις τραγγίσω στο σουρωτήρι μου και θα τις ρίξω στο τηγάνι μου. Έτοιμο και το τηγάνι είναι εδώ. Έχεις δηλαδή φωτιά από ό,τι βλέπω. Ναι. Ωραία. Έτοιμα. Έχουν περάσει λοιπόν τα 5 λεπτά. Σκρώνω με τις φίλες μου. Και θα τις περιμένουμε να στραγγίσουν καθόλου ή αμέσως? Αμέσως, έτσι ζεστές που είναι. Θα πάνε στο τηγάνι. Άρθει το λαδάκι, το σκορδάκι. Τι κάνεις τώρα? Βάλω το σκορδάκι μου, φίλες μου. Σκόνη? Ναι, τη σκόνη. Και τα κομματάκια, Ναι, τις 2 σκελίδες, τις 2 μέτριες σκελίδες. βέβαια. Βάλω και το λαδάκι μου. Να το πάρει, ναι. το θέλει, φίλες μου. Άρα το έβαλες όλο, Ναι, 150 ml όπως είπες. ναι.
Φίλες μου, δεν θα τις τηγανίσω ιδιαίτερα, να λαθιαστούν, να πιάσουν όλες ελαιόλαδο. Το βαλσάμικο με το λεμόνι. Σε λίγο. Θα τα αφήσω λίγο με το λαδάκι. Ενοχλάω όπως μητήρας. Εντάξει, ενοχλάω. Να τον σβήσω έτσι. Να τον σβήσουμε, καλύτερα. Έτσι λίγο, να πάρει το λάδι του. Ήδη να αρχίσει να μυρίζει το κρεμμυδάκι, το σκορδάκι. Φίλες μου, μυρίζει το σκόρδο. Είναι σαν μια... δεν μπορεί να το πεις και σκορδαλιά, αλλά... Φέρνει προς σκορδαλιά. Βέβαια, διότι έχει σκόρδα, έχει αλεύρι, έχει ξύδι. Πάντως είναι οι ωραιότερες γαρίδες, οι πιο εύγεστες. Πουθενά αλλού δεν έχω φάει τόσο εύγεστες γαρίδες. Το αλατάκι, φίλες μου, Μάλιστα. έχει και αρωματικά το άλας μου μέσα. Χαμηλώνω λίγο τη φωτιά μου, να μπει το βαλσάμικο, με μέλι μου το βαλσάμικο. Άλλα αρώματα, χαμηλώνουμε τη φωτιά μας. Το λεμονάκι μου, Να κατέβεις. να κατέβω. Τώρα. Και φίλες μου, λίγο το αλευράκι. Θα το βάλεις όλο ή μπορείς να μην το Τώρα να το δούμε στην πορεία, στην πορεία. Να κατέβουμε και βάλουμε. Ως συνήθως βάλω το. Ωραία, θα δούμε. Διότι να πήξει κιόλας έτσι, να φέρει ένα χύλωμα. Αν δεν βαστούσα την κάμερα Θα με θα βοηθήσεις, έριχνα εγώ άλλο. Καλά να σας σκέφτεται και ο άνθρωπος. Άμα σκέφτεσαι τον άλλο θα σε σκέφτεται και ο άλλος. Αυτά είναι εδώ σε πάρε. Α, μπράβο. Έτσι είναι η Μιχάλη μου. Είδες που τράβηξαν τα υγρά. Με μια χαρά όπως το βλέπεις. Ναι, να δοκιμάσω και μια για να σιγουρευτώ για τα υλικά που έχω βάλει. Δεν το έβαλες όλο το αλεύρι. Όχι. Πήρε 1,5 κουταλιά, περίπου 30 γραμμάρια. Τώρα εσύ δηλαδή με ποιον κριτήριο αποφάσισες ότι δεν θέλει άλλο αλεύρι παραδείγματος χάρη. Διότι τράβησαν τα ζουμιά. Α, είναι για να τραβήσει τα Και ζουμιά. το ζουμί και να χυλώσουν να γίνουν να πιάνουν την ωραία υφή απ' έξω. Βλέπεις τα. Μάλιστα. Αυτό το λίγο λαδάκι που υπάρχει ακόμα. Έτσι να τραβήξει. Αν Το το- ωραίο χρώμα να. Και χρώμα, αλλά και στο αποτέλεσμα η γεύση το κάτι άλλο. Συνεχίζω και βάζω. Και είναι και πολύ εύκολο να τεστάς. Πάρα πολλά εύκολο. Δεν έχεις να καθαρίσεις τη γαρίδα. Και τα μωρά. Ναι. Τες καθαρισμένες, πραγματικά έτσι όπως τες κάνεις είναι το κάτι άλλο. Κάτι άλλο τρέχουν τα σάλια μου εδώ μεταξύ. Όχι, πάμε καλά. Γιατί μια χαρά πάμε. Πάμε καλά. Μια χαρά πάμε. Νομίζω εγώ πάντα δεν το δοκιμάσω. Άντε, πράγματι. Θα τα κάψουμε. Ωραία. Ναι, τελειώσαμε. Του έχεις τη φλόγα Θα δίνουμε. και σε λίγο θα τις απολαύσουμε Βέβαια. Άντε. μαζί με τα φρέσκα φασόλια. Τα ξεκούνια. Θα βάλω και λίγο μαϊτανό. Θα βγάλει και ο Μιχάλης τη φωτογραφία του και συνεχίζουμε. Πάντως είναι απίθανα. Μόνο η μυρωδιά που σου διά. Και ο καθένας βάζει και στο πιάτο του Μιχάλη όσο μαϊτανό θέλει. Ωραία. Φίλες μου, θα το σκεπάσω με το καπάκι να πάρουν τα αρώματα τους και μετά θα τις απολαύσω. Τις παίρνεις έτσι από την ουρά και είναι μία απόλαυση πραγματικά. Μαλακές. Και μαζί με λίγες φασολίτσες. Εδώ το κρασάκι μας, το ένα περιμένει την Ελίζα, το άλλο είναι δικό μου. Με την ησυχία μου να τα απολαύσω, διότι μ' αρέσουν πραγματικά πολύ και οι φασόλες και οι γαρίδες, ειδικά αυτές έτσι όπως τις φτιάχνει η Ελίζα. Με υγεία.